Γεια σας μάγκες, Μίλκο εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Geometry Dash. Επιστροφή στο κανάλι μετά από πάρα πολλούς μήνες. Τελευταίο βίντεο ήταν το Δεκέμβριο του 2023 και αποφάσισα να παίξω Geometry Dash. Και θέλω να μου πείτε πριν μπω στο βίντεο ποιο θέλετε να είναι το επόμενο παιχνίδι που θα παίξω. Λοιπόν, θα σας πω τώρα. Θα προσπαθήσω βασικά να παίξω ή Granny ή Minecraft, FNAF ή Backshot Roulette ή That's Not My Neighbor. Ένα από αυτά τα games θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι από αυτά. Και ας ξεκινήσουμε. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω να παίξω κανονικές πίστες γιατί έχω παίξει πάρα πολλές, αλλά τι να κάνουμε, είναι το πρώτο βίντεο Geometry Dash. Οπότε αναγκαστικά θα παίξουμε μια πίστα από τις κανονικές, θα παίξω το Dash. Πάμε. Γενικά δεν θα μιλάω πολύ, θα είναι λίγο tryhard το βίντεο. Ελπίζω να μην ακούτε το κλικ από το mouse μου, θα είναι πολύ ενοχλητικό πιστεύω. Please να νικήσεις αυτή την πίστα, δεν την έχω νικήσει ποτέ, άσχετα που λέει εκεί πέρα 100%. Εδώ είναι δύσκολο και πεθαίνω μερικές φορές. Τι ήθελα και μίλησα, τέλος πάντων. Θα προσπαθήσω να την περάσω σε αυτό το βίντεο. Εγώ, γιατί δεν την έχω ξαναπεράσει εγώ. Αλλά έχω φτάσει πολύ μπροστά σε αυτή την πίστα. Πώς πέθανε εκεί πέρα, τέλος πάντων. Λοιπόν, θέλω να σας σπάσουν τα νεύρα και να φωνάζω. Οπότε πάμε να παίξουμε μια πιο χαλαρή πίστα. Χαλαρή εισαγωγικά. Θα παίξω το Blast Processing. Πόσο χάλια μπορεί να πάει αυτό. Λοιπόν. Ωραία. Θέλω να φτάσω εδώ γιατί δεν ήθελα να πεθάνω εκεί. Βασικά γενικά ήθελα να πεθάνω. Αλλά ναι, πρέπει να προσπαθήσω γι' αυτό. Αυτή η πίστα δεν έχω περάσει εγώ. Δεν έχει περάσει κάποιος άλλος, για την άλλη πίστα, τον Dust, την έχει περάσει ένας φίλος μου. Και εδώ αυτή την πίστα την έχω περάσει εγώ. Θέλω να την περάσω και on video για να σας το αποδείξω. Λοιπόν, πάμε. Έλα Γιώργο, μη πεθάνεις, σε παρακαλώ. Α, πήγα να πεθάνω εδώ. Εδώ, αν δεν πεθάνω εδώ, το έχω βγάλει την πίστα. Please, μη πεθάνεις Γιώργο. Ωραία, μη πεθάνω, σε παρακαλώ. Το έχω πει 25.000 φορές, το ξέρω, έχω γίνει σπαστικός. Έλα, το έχω. Πάμε εδώ. Πάμε. Σας κούφανα, sorry. Γιατί τόσο hype. Λοιπόν, πάμε Hexagon Force. Ελπίζω να λέγεται Hexagon και όχι Hexagon. Τέλος πάντων, είμαι λίγο σκράπας γενικά στο Geometry Dash και στο να λέω λίγα αγγλικά. Αλλά ναι, ξέρω αγγλικά. Πάμε. Να σταματήσω να κάνω έτσι, γιατί θα με παίζει να έχει το watch time σε αυτό το βίντεο να είναι 3 λεπτά. Μπορεί να λέω και λίγο. Εδώ επίσης μάγκες δεν έχω φτάσει ποτέ νομίζω, οπότε δεν έχω ιδέα τι γίνεται εκεί.
Επίσης για κάποιο λόγο τα πάω καλύτερα από ό,τι τα παίζω μόνος μου. Επίσης έχω ενεργοποιήσει και το VSync, αν δείτε, γιατί είναι 144 FPS, δεν πάει παραπάνω. Γιατί έχει ένα θέμα με το Geometry Dash και όταν έχεις το VSync κλειστό, κάπως η οθόνη είναι σαν να φαίνεται σαν να θολώνει, ενώ όταν έχω το VSync φαίνεται πολύ καλύτερα. Οπότε γι' αυτό είναι σταθερά 144 FPS. Σε εσάς είναι 60, γιατί μέχρι τόσο FPS μπορεί να κάνει export ένα βίντεο στο YouTube. Δεν γίνεται δηλαδή παραπάνω. Πάμε. Θα παίξουμε και custom πίστες. Λοιπόν, επίσης, όσοι έχετε Geometry Dash και δεν βαριέστε, φτιάξτε μου πίστες, αν θέλετε να τις παίξω σε βίντεο. Αλλά, ναι, please φτιάξτε μου. Καλά, δεν παίζει να μου φτιάξει κανένας, πάω στο στοίχημα. Πέθανα ξανά στο ίδιο σημείο. Επίσης, από το τελευταίο βίντεο που έκανα, έχω πάρει μια κάρτα γραφικών στο PC μου. Είναι μια RX 550. Για τη CPU μου είναι μια χαρά. Παίζει καλά σχεδόν όλα τα παιχνίδια που παίζω. Το μόνο που ας πούμε ζορίζεται πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί ζορίζεται τόσο πολύ, μπορεί να αυτή η CPU μου, η RAM, είναι το Fortnite. Δεν ξέρω γιατί ζορίζεται τόσο πολύ. Πραγματικά δεν έχω ιδέα. Τώρα θα μου λέτε, Γιώργο, σκάσε και παίξε. Αλλά μετά θα είναι βαρετό το βίντεο, δεν ξέρω τι να κάνω. Λοιπόν, πάμε μια άλλη πίστα γιατί αυτή μου σπάσει τα νεύρα. Λοιπόν, πάμε Electrodynamics. Πάμε Electrodynamics, ξέρω. Πάμε. Σε αυτή τη πίστα, by the way, δεν είμαι καθόλου καλός. Εκεί πεθαίνω σχεδόν πάντα. Και I guess και τώρα πέθανα εκεί, τέλος πάντων. Επίσης δεν ξέρω τι γίνεται, αυτό το μικρόφωνο για κάποιο λόγο για να ακούω να το έχω μέσα στο στόμα μου. Και είναι τόσο κοντά μου που μου κρύβει τη μισή οθόνη και δεν βλέπω τίποτα. Τώρα θα μου πει και δικαιολογίες που χάνει. Καλά, σωστό και αυτό. Αλλά θα βόλευε πολύ περισσότερο να μην το είχα μέσα στο στόμα μου. Γιατί είναι 1/100. Τι 1/100, μπορεί και λιγότερο μακριά το στόμα μου για να ακούγομαι τόσο καλά. Αλλιώς δεν ακούγομαι καθόλου καλά. Λοιπόν, αν θέλετε να μου φτιάξετε πίστα, by the way, γιατί μπήκα εδώ, θα μου την ονομάσετε έτσι. Δεν βλέπω και το μικρόφωνο στη μέση. Milko. Έτσι θα τις ονομάσετε τις πίστες. Εννοείται πως δεν υπάρχει καμιά πίστα, γιατί ναι, αν θέλετε να μου φτιάξετε πίστα θα τις ονομάσετε έτσι ακριβώς. Επίσης θέλω να κάνω βίντεο το challenge, το The Challenge, όπου δεν έχω ακούσει τη μουσική από αυτή την πίστα. Γιατί αυτή την πίστα την έχω παίξει από κινητό, ποτέ από υπολογιστή. Και δεν είχα κάτσει να κατεβάσω το sound. Wow! Τέλειο beat. Περάσω, την έχω ξαναπεράσει. Please. Μου έχουν σπάσει τα νεύρα ήδη. Δεν ξέρω πόσο ώρα θα βγει αυτό το βίντεο.
θεωρητικά όχι πολύ. Θα παίξουμε κανένα 2 πίστες ακόμα και θα το κλείσω. Καλά, μου σπάσει τα νεύρα. Λοιπόν, να παίξουμε αυτές που έχω κάνει save. Θα δοκιμάσω το I Spy with my little eye. Να ξέρετε, είναι επιληπτική πίστα, οπότε όσοι έχετε θέμα με επιληψία, μην κάνετε skip αυτό το κομμάτι του βίντεο. Το λέω και εδώ στην αρχή, να το. Πάμε. Δεν νομίζω να την περάσω. Δεν είμαι καθόλου καλός σε αυτή την πίστα. Πέσανε και λίγο τα FPS μου, αλλά εγώ δεν βλέπω διαφορά. Γαμώτο. Ελπίζω να μην φάω copyright, γιατί και αυτή η μουσική είναι κανονικό τραγούδι. Αν ψάξετε στο YouTube bike music, δηλαδή ποδήλατο μουσική, bike music γράψτε και θα σας βγάλει αυτό το κομμάτι. Οπότε ελπίζω να μην φάω copyright, αλλιώς αυτό το βίντεο δεν θα υπάρχει. Φίλε, πόσο εύκολα πεθαίνω. Να το βλέπετε εδώ πέρα, bike. Ζωή challenge. Αυτό ποιο είναι, νομίζω αυτό είναι 17, ζωή challenge 17, δεν είμαι σίγουρος. Τα force spikes πάνε νεύρα. Το πέρασα λέει. What the fuck. Αλλά είναι πολύ δύσκολο αυτό, δεν είναι για μένα. Πάμε να παίξουμε κάποιες wave πίστες που είναι αγαπημένες μου. Wave. Λοιπόν, πάμε πολύ μπροστά για να βρούμε πίστες που δεν έχω ξαναπαίξει. Και όταν εννοώ μπροστά, εννοώ πολύ μπροστά, γιατί όλες αυτές περισσότερες έχω παίξει. Λοιπόν, εδώ πιστεύω είναι καλά να βάλουμε και τη μουσική. Το τραγούδι τέλος πάντων. Τη μουσική. What the οκ, κατάλαβα. Αυτό, όντως. What? Τι πίστα είναι αυτή? Ρε μαλακές, τι πίστα είναι αυτή? Πάμε σε άλλη. Έλα, κατέβα. Ωραία, πάμε. Είναι από τις πίστες που δεν πρέπει να πατάω τίποτα. Όχι, πρέπει να πατάω. Ας το πάτησε εκεί πέρα. Χως δηλαδή. Λοιπόν, αυτή δεν φαίνεται πολύ δύσκολη πίστα. Είναι και αυτή λίγο επιληπτική πίστα. Γενικά λίγο το Geometry Dash είναι λίγο επιληπτικό. Λοιπόν, How to Clutterfunk. Δεν με αφήνει να το κατεβάσω. How to Clutterfunk. Τι είναι αυτό το όνομα? Πάνω μπορείς να πας. Νιά. Μπορείς μόνο από εδώ κάτω να πας. Και είναι αρκετά δύσκολη πίστα. How to Clutterfunk. Εν τω μεταξύ αυτά τα νόμιζα ήταν αληθινά καρφιά και το άφησα και πέθανα. Είμαι λίγο καθυστερημένος. Και εδώ έχουμε καρφιά. Ευτυχώς φαίνονται εδώ πέρα, είναι λίγο ζώρικο. Πάμε πάνω. Ευτυχώς δηλαδή που πήγα πάνω. Αυτό θα είναι ζώρικο γιατί... Οκ. Γαμ. Πάμε αυτό. Και θεωρητικά μετά θα κλείσω το βίντεο. What the fucking fuck was that? Μέχρι θα είναι real καρφιά. Αυτό είναι...
Πάρ' το πουλί. Νευριάζω άσχημα. Αμώ την τύχη μου. Ναι, game, το βρήκες. Πες και αυτή πίστη είναι λίγο επιληπτική as fuck. Αλλά είναι αυτό που λέει. Wave, αυτό είναι όντως ένα ωραίο wave challenge. Α, και αυτό wave ήταν, νομίζω ότι ήταν αεροπλανάκι, ρε παιδιά. Εντάξει, τώρα που ξέρω ότι είναι wave, πέτσι. Σιγά μου πάω εγώ από ενδιάμεσα. Αυτό το game θα μου σπάσει τα νεύρα. Αυτό το σαν φωτιά που ακούγεται, όντως μου καίει λίγο τα αυτιά. Σε έχω κουφάνει, έχω βάλει το μικρόφωνο. Το είπα στο βίντεο ξανά. Έχω βάλει το μικρόφωνο μέσα στον κόλο μου, είναι πάρα πολύ κοντά σε μένα. Deadlock εδώ πέρα. Τελευταία πίστα αυτή είναι όντως η τελευταία πίστα και μετά κλείνουμε το βίντεο. Πεθάνω, δεν πεθάνω. Λοιπόν, το είπα, θα το κάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Τώρα το πότε θα είναι το επόμενο βίντεο, ένας θεός ξέρει. Γιατί ξεκινάνε τα σχολεία και έχω σχολείο. Οπότε δεν ξέρω πότε θα είναι το επόμενο βίντεο. Τώρα που είναι έτσι Αύγουστος είπα να το κάνω. Και αυτό. Θα τα πούμε, δεν ξέρω κι εγώ πότε. Κάντε like, subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.